Γεια σας ψαράδες μου. Αυτή είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για όλους, όμως το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μείνουμε μέσα στο σπίτι μας για λίγο. Αυτό ακριβώς κάνω και εγώ τις τελευταίες 10 μέρες και για αυτό το λόγο δεν έχω φρέσκα ψάρια, φρέσκα βίντεο με ψάρια να σας δείξω. Όμως, έχουμε το χρόνο και έχω τα πλάνα για να συζητήσουμε για την παράνομη αλεία και πιο συγκεκριμένα για το δυναμίτι. Όπως ξέρετε, δυστυχώς εκεί έξω υπάρχουν πάρα πολλοί που αδιαφορούν για τη ζημιά που προκαλούν και βλέπουν απλά τη θάλασσα σαν ένα ATM που πάνε για να σηκώσουν λεφτά. Έτσι, μία από τις μεθόδους που χρησιμοποιούν πολλές φορές είναι να πετάνε δυναμίτι. Δεν ξέρω εσείς αν έχετε φάει δυναμίτι και αν έχετε φάει, πείτε μου πραγματικά σε ποιες περιοχές για να προσπαθήσουμε να ανακηρύξουμε την πιο επικίνδυνη περιοχή για δυναμίτες στην Ελλάδα. Είχα την τύχη στη ζωή μου να έχω φάει 4 φορές δυναμίτι και να τους έχω και τους 4 καταγεγραμμένους σε κάμερα. Τον ήχο τους δηλαδή, την έκρηξη. Η πρώτη φορά που έφαγα δυναμίτι ήταν 1η Πρώτου το 2011 στην Άνδρο και η χρονιά μου δεν ξεκίνησε τόσο καλά. Ελάτε να δείτε. Νομίζω το ακούσατε ξεκάθαρα και δεν χρειάζεται να ξαναγυρίσω το βίντεο πίσω. Άλλωστε όποιος θέλει το γυρνάει και το ξανακούει. Οπότε έχουμε ένα βαθμό για την Άνδρο. Μετά λοιπόν από 6 χρόνια ηρεμίας περίπου, στις 21 Ιουλίου το 2017 βρίσκομαι με το φίλο μου το Σαράντι στη δυτική πλευρά της Πάτμου και πάμε να ψαρέψουμε μια ξέρα. Εν ολίγης να σας πω ότι δεν έχω ξανατρομάξει τόσο πολύ ποτέ μου μέσα στη θάλασσα όσο εκείνη τη μέρα. Όπως θα καταλάβατε, αυτός δεν ήταν απλά ένας πολύ μεγάλος δυναμίτης, αλλά ήταν και πάρα πολύ κοντά μας. Τόσο εγώ στο βυθό, αλλά και ο Σαράντης στην επιφάνεια, αισθανθήκαμε στο στήθος μας το οστικό κύμα. Φυσικά, κοιτάξαμε και πάλι έξω, δεν είδαμε κάποιο σκάφος ή κάποιον στην ακτή. Οπότε, ένας πόντος και για την Πάτμο. Ο τρίτος δυναμίτης ήταν στις 28 Απριλίου το 19, στην πανέμορφη παραλία στα Σχοινάρια, στην Κρήτη, νότια του Ρεθύμνου, όπου και είχαμε διοργανώσει πρόσφατα την πρώτη οργανωμένη αφαίρεση λεοντόψαρων στην Ελλάδα. Εδώ, άμα θέλεις, μπορείς να δεις και εκείνο το βίντεο, αλλά πάμε τώρα να σου δείξω κάτι πιο ενδιαφέρον. Νομίζω όλοι μπορέσατε να ακούσετε ξεκάθαρα την έκρηξη, όμως αυτό που δεν μπορείτε να δείτε και να αντιληφθείτε είναι ο αντίλαλος που προκαλεί, αλλά φαίνεται ξεκάθαρα στο διάγραμμα. Εδώ λοιπόν έχουμε την αρχική έκρηξη και εδώ ακολουθεί ο αντίλαλος.
το σχέδιο, αν παρατηρήσετε, είναι σχεδόν ίδιο. Κάνει ένα ανέβασμα, κατεβαίνει, μένει παρατεταμένο, ανέβασμα, κατεβαίνει και ένα ανεβοκατέβασμα και χάνεται πάλι. Έτσι ακριβώς και εδώ πέρα, άμα το δούμε πιο κοντά, είναι η ίδια ακριβώς δομή. Ανεβοκατέβασμα, παρατείνεται λίγο, ανεβαίνει. Αυτή εδώ είναι η ηχός αυτού εδώ πέρα. Καθώς ο ήχος έρχεται από πέλαγος, η θάλασσα τον πιάνει για πρώτη φορά τον ήχο και στη συνέχεια, αφού ακουμπήσει στα βράχια και επιστρέψει, τον ξαναπιάνει για δεύτερη φορά. Αυτό μοιάζει πάρα πολύ με αυτό, η δομή των κυμάτων, απλά είναι πολύ πιο αχνό. Έτσι, έχουμε έναν ακόμα βαθμό για την Κρήτη και μένει να δούμε στο τέταρτο βίντεο και άλλο ένα βίντεο bonus ποιον θα ανακηρύξουν τον νικητή. Η τέταρτη λοιπόν φορά που έφαγα δυναμίτη ήταν στις 2 Τρίτου το 20 και ήταν πάρα πολύ κοντά, λίγα μίλια μόλις μακριά από τα σχοινάρια που είχα φάει την προηγούμενη φορά το δυναμίτη. Το δυναμίτη το δάξε. Τώρα βέβαια αυτός μπορεί να έσκασε μακριά και να μην ήταν πολύ δυνατός και να μην τον ακούσατε καλά, όμως το διάγραμμα δεν λέει ποτέ ψέματα και γι' αυτό σας έκανα όλη την εισαγωγή πριν. Πάμε λοιπόν να δούμε. Σε αυτό το σημείο, επειδή βρίσκομαι και κοντά στα βράχια στο βυθό, αλλά αριστερά μου είναι ο τοίχος της ακτογραμμής, ο δυναμίτης ακούγεται και συνέχεια ακούγεται ο αντίλαλος από τα βράχια κάτω μου και συνέχεια ακούγεται και ο αντίλαλος από τα βράχια της ακτογραμμής δίπλα μας. Λοιπόν, ήταν το τελευταίο δικό μου βίντεο που μας κάνει το σκορ 1 για την Άνδρο, 1 για την Πάτμο και 2 για την Κρήτη. Να δούμε το τελευταίο bonus βίντεο, θα φέρει κάποια αλλαγή ή πάμε όπως είμαστε. Ο πέμπτος δυναμίτης λοιπόν είναι από τις 11 Πρώτου το 2020 και η μεγάλη διαφορά με τους υπόλοιπους είναι ότι αυτή τη φορά είχαμε σύλληψη. Όμως η ιστορία μας ξεκινάει λίγο πιο πριν, στις 25 Πρώτου, στις 25 Δωδεκάτου μάλλον του 19, όταν είχα βρεθεί με ένα φίλο μου στην παραλία του Ομπρογιαλού για να κάνουμε μια βουτιά. Κρατήστε στο μυαλό σας αυτόν ακριβώς τον κάβο που βλέπετε εδώ. Όταν φτάσαμε στην παραλία λοιπόν με το φίλο μου, μου εξήγησε ότι σε αυτό το σημείο είναι ένας ο οποίος πολύ συχνά πέφτει με μπουκάλα, αλλά ρίχνει και δυναμίτες. Φυσικά εγώ το ρώτησα γιατί δεν του φωνάζετε το λιμενικό να τον δέσει και να τελειώσει αυτή η ιστορία. Η απάντησή του ήταν ότι δεν πρόκειται να ασχοληθούν. Λίγες μέρες μετά από αυτό, 1η Πρώτου το 2020 και αφού ανέβασα το βίντεο, μου στέλνει ένας άλλος φίλος μου από την Κρήτη που το είχε δει και μου λέει ότι όταν πηγαίνεις σε αυτό το μέρος να προσέχεις, γιατί εκεί πέρα ρίχνουν πολύ συχνά δυναμίτες. Φυσικά και πάλι εγώ του λέω ρε φίλε, γιατί δεν το καλείτε όταν γίνεται αυτό, να καλέσετε το λιμενικό να το μαζέψει να τελειώσει αυτή η κατάσταση. Όχι, λέει, δεν θα ασχοληθούν. Έτσι του εξήγησα ότι το μόνο που έχει να κάνει είναι να κρυφτεί όταν δει κάποιον να το κάνει, να κρυφτεί, να πάρει ένα βίντεο και να καλέσει το λιμεναρχείο να έρθει. Έτσι όταν το λιμενικό θα έρθει άμα το πιάσει, υπάρχει και το βίντεο που αποδεικνύει την παρανομία. 10 μέρες αργότερα ακριβώς λοιπόν, στις 11 Πρώτου 2020, ο φίλος μου στέλνει μήνυμα και μου λέει ήρθαν τελικά και τον έπιασαν και μαζί μου στέλνει αυτό εδώ το βίντεο. Το λιμενικό λίγη ώρα αργότερα έφτασε στην παραλία, όπου τον βρήκε μέσα στο νερό με τις μπουκάλες, αν δεν κάνω λάθος, να μαζεύει τα ψάρια. Και αργότερα έμαθα ότι έφαγε ένα πρόστιμο της τάξεως των 10.000 ευρώ.
Λίγο καιρό μετά από αυτό και μετά από καταγγελία ενός επαγγελματία στην Άνδρο, πιάστηκαν για δεύτερη φορά 2 ψαροντουφεκάδες με πολλά κιλά μαύρα ψάρια και αρκετά από αυτά σε μικρό μέγεθος. Φάγανε και αυτοί από 2,5 μέχρι 3 χιλιάρικα ο καθένας, από ό,τι έμαθα. Δεν σχετίζεται με τους δυναμίτες, απλά το αναφέρω γιατί δείχνει ότι τα λιμεναρχεία όταν θέλουν μπορούν και κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό το τελευταίο βίντεο λοιπόν μας κάνει το σκορ 3 για την Κρήτη και κερδίζει σαν το νησί με τις περισσότερες καταγεγραμμένες εκρήξεις δυναμίτη σε βίντεο. Από όλα αυτά που συμβαίνουν, κρατήστε το θετικό, που είναι ότι η θάλασσα επιτέλους θα πάρει μια ευκαιρία να ανασάνει και μακάρι όταν γυρίσουμε όλοι να γυρίσουμε σε ένα πιο πλούσιο βυθό και πλέον να κάνουν ο καθένας ό,τι μπορεί για να το διατηρήσουμε έτσι. Καλή δύναμη.